do it like she Nike. But her guy friends wanna fight me. With her when she climb on me, with her when she feisty. This is why they're all excited. The same club didn't care, I was invited. Went right in, you in line looking for hoes. I'm on stage with a mic and you trying to get to the front row. I'm with the chasing with she got she needs stitches. My white girl, please, don't tell me about circumference of the Ναι. Συγχαρητήρια στον νεαρό για την ευγένειά του. Όλοι οι άλλοι σας είσαστε μηδέν. Ειδικά εσύ και εσύ. Το αμάξι είναι δικό μου, κυρία. Παίζει καλά το αμάξι τουλάχιστον. Συγχαρητήρια για την ευγένειά σου. Αλλά όμως μην το κάνετε αυτό το πράγμα. Όχι. Εντάξει. Δεν ξαναπέζει μουσική. Εγώ δεν έφερα το 100. Δεν θα ξαναπαίξει μουσική. Παίξτε τη μουσική, νορμάλ παιδιά. Νορμάλ, αυτό είναι τρέλα. Στο σπίτι έτρεζαν τα τζάμια, εντάξει. Τρέλα τα τζάμια ψέματα, θα σας πω. Εντάξει. Έλα λίγο να κάτσεις μια μέρα να δεις. Όχι, εντάξει. Σεβαστό. Δεν θα το ξαναδυναμώσουμε καθόλου, αλήθεια. Είναι δικό μου το αυτοκίνητο. Και μας αρέσει η μουσική. Αλλά να ακούγεται δηλαδή. Όχι, μα μην βάλεις τόσο μπάσο, δεν καταλαβαίνεις. Όχι, εντάξει.